Μήλος του Παπά, ένα μουσείο πολιτιστικής κληρονομιάς και ζωντανό κομμάτι της ιστορίας της πόλης μας. Η ιστορία του Μήλου ξεκινά το 1893, όταν οι συμπολίτες μας Κωνσταντίνος Παπάς, Κωνσταντίνος Καλλιώρας και Χρήστος Δημητριάδης, αφού αγόρασαν στη συνοικία ταμπάκικα έκταση 10 στρεμμάτων, ίδρυσαν εταιρεία και έθεσαν σε λειτουργία το Μήλο, την εποχή που η Λάρισα διατηρούσε ακόμα έντονα το χρώμα της τουρκικής πόλης. Ο Μήλος όμως αυτός διαφέρει από τους συνηθισμένους γιατί κινείται με ατμό, κάτι που αποτελούσε μεγάλο τεχνολογικό άλμα για την εποχή του. Άνθρωποι δραστήριοι και ικανοί επιχειρηματίες κατάφεραν σύντομα να δημιουργήσουν υποκατάστημα στο Βόλο για να διακινούν την παραγωγή τους μέσω του λιμανιού σε όλη την Ελλάδα. Στις αρχές του 1900 ανέλαβε την επιχείρηση ο Φώτης Παπάς, ανιψιός του Κωνσταντίνου Παπά, που από 10 χρονών εργαζόταν κοντά στο θείο του μαθαίνοντας τα μυστικά της δουλειάς. Ο Φώτης Παπάς εξελίσσεται σε ηγετική μορφή της επιχείρησης, οδηγώντας το Μήλο σε ανωδική πορεία. Το 1920 ο Μήλος καταστρέφεται από πυρκαγιά, αλλά ανασυγκροτείται τον επόμενο χρόνο και εξυγχρονίζεται τεχνολογικά. Σχέδια του Μήλου από το 1927 δείχνουν με κάθε λεπτομέρεια το σύνολο των εγκαταστάσεων που εκπώνησε και εφάρμοσε ο γερμανικός οίκος κατασκευής μήλων Ame Luther, ενώ σχετική έκθεση της Εθνικής Τράπεζας στις 4 Δευτέρου του 1930 αναφέρει ότι ο μήλος είναι αυτόματος, κατασκευασμένος από υλικά εκλεκτά, με εγκατάσταση ηλεκτροφωτισμού, εγκατάσταση αλεξικέραυνων, δίκτυο κατά της πυρκαγιάς και εν γέννη παντός ό,τι απαιτεί η σημερινή επιστήμη. Η τεχνολογική υπεροχή του Μήλου, σε συνδυασμό με τη θέση της Λάρισσας στο κέντρο της Θεσσαλίας, ενισχύουν τη θέση του Μήλου έναντι του ανταγωνισμού. Η παραγωγή αυξάνεται και ο Παπάς προχωρά και σε εισαγωγές σίτου από το εξωτερικό και χώρες όπως ο Καναδάς και η Αργεντινή, καθώς η εγχώρια παραγωγή δεν επαρκεί. Η κατοχή φέρνει την επίταξη του Μήλου από τους Ιταλούς και Γερμανούς και την καταστροφή του σε αρκετά σημεία. Η ανασυγκρότηση του Μήλου γίνεται το 1945 με τη συμβολή και του προσωπικού που υπήρξε πάντα αρρωγός της εταιρείας και η παραγωγή αρχίζει και πάλι να αυξάνεται για να φτάσει σε σύντομο χρόνο σε 50 τόνους ημερησίως. Τη δεκαετία του 1950 εισέρχεται στην επιχείρηση ο Άγγελος Παπάς, γιος του Φωτίου, και η επιχείρηση μετονομάζεται σε Κυλινδρόμηλη Φώτη Παπά και Ιού. Υπό την ηγεσία του Άγγελου Παπά, ο Μήλος αποτελεί τη μεγαλύτερη αλευροβιομηχανία της Θεσσαλίας, με ημερήσια παραγωγή που φτάνει τους 90 τόνους και 3 βάρδιες εργασίας. Από το 1974 αρχίζει η φθήνουσα πορεία της εταιρείας, καθώς δεν πέτυχε το 1980 η τελευταία προσπάθεια για δημιουργία νέας σύγχρονης μονάδας γερμανοελβετικών προδιαγραφών. Το 1988 ο Δήμος Λαρισαίων αγοράζει το Μήλο με σκοπό την αναπαλαίωσή του και την απόδοσή του για χρήση στην πόλη. Το 1989 ο Μήλος χαρακτηρίζεται από το Υπουργείο Πολιτισμού διατηρηταίο κτίριο σαν αξιόλογο και αντιπροσωπευτικό δείγμα παραδοσιακής βιομηχανικής εγκατάστασης του 20ου αιώνα. Το 2002 πυρκαγιά θα καταστρέψει τα ξύλινα πατώματα, το εσωτερικό αλλά και τη στέγη του Μήλου. Μετά την πυρκαγιά ο Μήλος αναστηλώθηκε και σήμερα είναι ενταγμένος στην πολιτιστική ζωή της πόλης, φιλοξενώντας πλήθος πολιτιστικών δραστηριοτήτων. Στο κεντρικό κτίριο υπάρχουν γραφεία, αίθουσες συνεδρίων και εκδηλώσεων, ενώ στο συγκρότημα κτιρίων του στεγάζεται η σκηνή του Θεσσαλικού Θεάτρου, η Φιλαρμονική του Δήμου, η Δημοτική Σχολή Μπαλέτου, το Κουκλοθέατρο και ο Θερινός Κινηματογράφος. Στο χώρο του λειτουργούν επίσης χώροι αναψυχής που συγκεντρώνουν καθημερινά εκατοντάδες επισκέπτες. Αποτελεί ένα πολιτιστικό πολυκέντρο μουσείο με αίθουσες συνεδρίων και εκδηλώσεων και είναι υποδιαμόρφωση ο χώρος που θα λειτουργήσει σύντομα ως Μουσείο Αλεύρων και Σίτου.